νησιακά. Όχι, δεν καταλαβαίνετε, δεν και να το λέτε. 2.500 και όλοι είναι χόλα, λέει. Are you twins? Ναι, ναι. Είμαστε, πώς θα είναι, triplets. Ολόιδιες είμαστε. Φιλιππίνες. Γιατί μου βγει, αντί να πω thank you, θέλω να πω Dankeschön. Πες τα, κάποιος Γερμανός θα είναι μέσα. Ω, 17, Dankeschön, Χερμάλι. Λίγο δεν είναι. Έτσι και έτσι, πολύ λεσβία βγάζει. Αγαπημένο πορνοστάρ, Αναστασία. Εγώ δεν τα ξέρω. Αχ, πώς λένε, Μίλ Καλίφα. Καλίφα. Μία Καλίφα. Ξέρεις κι άλλον. Γκρίς. Καλή μας πήρε ο άνθρωπος. Μέση ο Ρονάλντο. Τώρα. Τώρα θα απαντάμε λίγο, εσείς συνεχίστε. Έχεις κάμερα. Απλά δεν πρέπει να μιλάς γιατί έχω ανοιχτό το μικρό. Καλά, δεν πάτησε ακόμα. Όχι, όχι, επειδή πήγα να το πατήσω. Γεια σας. Μας ακούτε? Ακούτε? Α, τώρα σας ακούμε, ναι. Τι γίνεται? Ποιο μάθημα έχουμε? Καλά. Ποιο μάθημα έχουμε? 44-45. Ακούτε? Ναι, σας ακούμε. Τι γίνεται, πώς πάμε? Καλά. Ζωάρα. Ναι, ζωάρα. Α, αυτό είναι το ποτάμι. Τελείωσα για το σχολείο τώρα. Σήμερα έκλεισε. Ναι. Πώς το ξαναδεί, ξέρουμε. Δεν θυμάμαι. 6 νομίζω. Μένουμε μετά από 6 μέρες. 2 εβδομάδες είναι. Α, είναι 2 εβδομάδες γεμάτες. Ναι, ναι. Απουσίες για να πούμε πάντα έχετε. Ναι. Τώρα έχουμε 3 εβδομάδες να πάμε στο σχολείο, μόνο σήμερα πήγαμε. Έχουν σταματήσει να μας τις βάζουν τις απουσίες. Ναι, πλέον δεν είναι κανένα στο σχολείο. Δεν μπορούν να κάνουν το απουσιολόγιο. Α, ναι. Ναι. Δεν έρχεται κανένας από την Τρίτη. Δεν έρχεται ούτε ένα μες, εντάξει. Σήμερα που πήγαμε εμείς σχολείο σαν παρέα γιατί ήταν η τελευταία μέρα και είπαμε να πάμε, ήμασταν μόνοι μας. Δεν ήταν κανένας άλλος. Ούτε μάθημα κάνουμε, ούτε τίποτα. Στην αυλή καθόμασταν. Τζάμπα πήγαμε. Είμαστε τρίτη ηλικία, γι' αυτό δεν πάμε σχολείο. Καλό είναι αυτό να φέρω στο σχολείο. Ναι, βοηθάνε. Ποια κείμενα σας είχα πει να διαβάσετε? 44-45. Μισό, δεν σας ακούω. Πείτε μου λίγο το β που είναι ουσιαστικό αλφα-κλείσει υλικό. Α, θέλετε να το κλείνω. Ναι. Β, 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 Βιτάρουμ, Β της Β, Β, Β της.
τυράννους, τυράννη που είναι β' κλίση. Τυράννους, τυράννη, τυράννο, τυράννου, τυράννε, τυράννο, τυράννη, τυράρρου, τυράννης, τυράννος, τυράννη, τυράννης. Λένε μου λίγο Ελένη το καρίτας, καριτάτης. Καρίτας, καριτάτης, καριτάτη, καριτάτε, καρίτας, καριτάτε, καριτάτες, καριτάτων, καριτάτιβους, καριτάτες, καριτάτες, καριτάτιβους. Λένε μου λίγο το σιμουλάτιο, σιμουλατιώνης. Simullatio, simulationi, simulationi, simulationem, simulatio, simulatione. Simulationes, simulationem, simulationibus. Simulationi, simulationi, simulationibus. Λένε μου λίγο το α κλίση θηλυκό αμικήτια. Πώς είναι? Αμικήτια. Αμικήτια, αμικήτε, αμικήτε, αμικήτα, αμικήτα, αμικήτα. Αμικήτε, αμικήτα, αμικήτης, αμικήτας, αμικήτε, αμικήτης. Ζωή. Ελένη, Ασία. Είναι ουσιαστικά το λόγο. Πώς γίνεται το η γη της γης. Γκρίς. Μας ρώτησαν εντωμεταξύ και τι γλώσσα είναι αυτή. Λατινικά. Δεν ξέρω. Γεια σου Ελένη, λέει μία Βάσο. Γεια! Κάτσε να μιλήσω. Τι κάνεις? Είναι από το χωριό. Ανοίγω το μικρόφωνο. Όπου περάσουμε, εμείς θέλουμε να γίνουμε Ζωή αρχικούς χρόνους από το πούτο που είναι πρώτης της υγείας. πούτο, πουτάβε, πουτάτουμ, πουτάρε. Το έξουλο, το έξουλο, έξουλο, εξουλάβει, εξουλάτουμ, εξουλάρε. χάμπεο, Χάμπε, χάμπουι, χαμπίτουμ, χάμπερε. Ελένη, τυλίκο, Διλίκο, διλέξ,